διάσωσης, παράρτημα Αργολίδας. Η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση εθελοντικού χαρακτήρα. Είναι επιστοποιημένη από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας του Υπουργείου Εσωτερικών, από το Interreg των Ηνωμένων Εθνών για περιπτώσεις αντιμετώπισης μαζικών καταστροφών, καθώς επίσης και από τη Διεθνή Ομοσπονδία Ορεινής Διάσωσης. Αντικείμενό της είναι η έρευνα και η διάσωση ατόμων σε ατυχήματα ορειβατικά, υγρού στοιχείου, καθώς και σε περιπτώσεις μαζικών καταστροφών και ακραίων καιρικών φαινομένων όπως σεισμοί, πλημμύρες, εκτεταμένες πυρκαγιές και άλλα. Παρέχει επίσης ανθρωπιστική βοήθεια τόσο εντός όσο και εκτός συνόρων. Στελεχώνται από επαγγελματίες και ερασιτέχνες διασώσεις με άριστη επιστημονική και τεχνική κατάρτιση που ενεργούν με εθελοντική συνείδηση. Η δράση της εθελοντικής αυτής ομάδας μέχρι σήμερα στο νομό μας είναι έρευνες αγνοωμένων, πυρκαγιές, πυρασφάλειες, καθώς και συμμετοχή στις μεγάλες πυρκαγιές της Πελοποννήσου, έρευνα και απεγκλωβισμό στο πολύ νεκρό ατύχημα στο Λούσιο ποταμό, διοργανώσεις ημερίδων για την ενημέρωση πολιτών στην πρόληψη, αντιμετώπιση και αποκατάσταση των φυσικών καταστροφών. Σήμερα ο Πανάρα απονέμει το βραβείο στην εθελοντική ομάδα διάσωσης για την εθελοντική προσφορά της και παρακαλούμε τον πρόεδρό της, τον κύριο Δημήτρη Σελήνη,